Μυστικό αρκούδι δεν χορεύει. Ναι. Κάνει τέλεια πασαρέλα όμως. Δείτε με. Δεν κατάλαβα. Θα κάνει αρκουδιές. Πάμε κορίτσια με την τζαντούλα σας. Μόνο η Κατερίνα δεν έχει. Έτοιμες. Έχω προαίσθημα ότι έρχεται συγκλονιστική πασαρέλα. Για να δω και πάνω. Και καπέλο, μπράβο. Ο κροκοδυλάκιας. Κοίτα τη μικρή και δεν τη στόχα. Τα βλέμματα είναι όλα τα λεφτά. Άντε να κυκλοφορήσεις με αυτό το καπέλο στο Περιστέρι. Έχεις να φας ντομάτες. Πάλι καλά που πας Ελβετία. Ανούλα μου, τι ωραίο καπέλο είναι αυτό. Ολόσω στο κεφάλι. Τώρα, μ' αρέσει πάρα πολύ το πανωφόρι σου. Μ' αρέσει πάρα πολύ το μαύρο παντελόνι. Χωρίς να γυρίζει τα ρεβέρ βέβαια, γιατί αυτό είναι λίγο παλιακό. Και κοντένει το πόδι. Θα το προτιμούσα κάτω τα ρεβέρ σου. Υπέροχη η τσάντα και το αρβιλάκι, εάν είχες βάλει κάτι άλλο από πάνω. Δηλαδή. Το πορτοκαλί πλεκτό με το πουκάμισο δεν μου αρέσει γιατί δημιουργεί δύο ταχύτητες στο look σου. Θα προτιμούσα ένα μαύρο στενό απλό ζιβάγκο ή off-white. Αλλιώς, αν θες να κρατήσεις από μέσα το πλεκτό και το χρώμα, να βγάλεις αυτά τα αρβιλάκια και να βάλεις ένα ψηλοτάκουνο μποτάκι. Τα γάντια δεν με ξετρελαίνουν, αλλά μου αρέσει που διάλεξες γάντια. Μετά πήγες και άσχημα. Για βγάλω να δούμε το πλεκτό. Βγάλα και τα γάντια. You can leave your hat on. Άννα, πώς ήταν η εμπειρία της πασαρέλας? Πες μου και εμένα που δεν έχω ανέβει. Πρώτη φορά κάνω πασαρέλα. Το έζησα, μου άρεσε και θα το ξανά έκανα. Για να δούμε τώρα πώς αξόδεψε για το σύνολό της η Άννα. Για το σακάκι πλήρωσε 65 ευρώ, για το πουκάμισο 42, το πλεκτό κόστησε 39,50, το παντελόνι 49,90, τα μποτάκια 60 ευρώ, το καπέλο 29, η τσάντα 24,60 και τα γάντια 10 ευρώ. Συνολικά ξόδεψε 320 ευρώ και δεν της έμεινε ούτε σεντ, αφού έχασε και 30 ευρώ στο παιχνίδι των φακέλων.